Αυτή η εισαγωγή στον λάρυγγα και τον υποφάρυγγα δημιουργήθηκε από τον οργανισμό Head and Neck Cancer Australia προς όφελος ασθενών και οικογενειών που πλήττονται από καρκίνο του λάρυγγα και του υποφάρυγγα. Ο λάρυγγας ή φωνητικό κουτί κάνει 3 σημαντικά πράγματα. Δημιουργεί ήχο, φωνή, για να μπορείτε να μιλάτε. Αφήνει να μπαίνει αέρα στους πνεύμονες όταν αναπνέετε και βοηθά στο να μην πέφτει η τροφή στους πνεύμονες όταν τρώτε και πίνετε. Ο λάρυγγας είναι φτιαγμένος από χόνδρο. Τα κύρια τμήματά του είναι ανώτερο, που ονομάζεται υπεργλωτίδα, το μεσαίο, που ονομάζεται γλωτίδα, και το κατώτερο, που ονομάζεται υπογλωτίδα. Η υπεργλωτίδα περιέχει ένα πτερίγιο ιστού που ονομάζεται επιγλωτίδα και το οποίο εμποδίζει τη διαρροή τροφής στο φωνητικό κουτί και την είσοδό της στους πνεύμονες και την πρόκληση μόλυνσης. Η γλωτίδα περιέχει τις φωνητικές χορδές που ανοίγουν κατά την αναπνοή και κλείνουν κατά την ομιλία και την κατάποση. Η υπογλωτίδα βρίσκεται ακριβώς κάτω από τις φωνητικές χορδές, όπου ο λάρυγγας ενώνεται με τη τραχεία, η αεροσολίνα. Ο καρκίνος που ξεκινά σε οποιοδήποτε τμήμα του λάρυγγα ονομάζεται καρκίνος του λάρυγγα. Ο καρκίνος των φωνητικών χορδών μπορεί επίσης να ονομαστεί καρκίνος της γλωτίδας. Γύρω από τον λάρυγγα υπάρχει ένα τμήμα του λαιμού σε σχήμα πετάλου που ονομάζεται υποφάρυγγας και οδηγεί στον ισοφάγο, τον τροφικό σωλήνα ή αυλό. Τα τμήματα του υποφάρυγγα που βρίσκονται κατέρωθεν του λάρυγγα ονομάζονται απειοειδείς κόλποι. Είναι σαν χωάνες που διοχετεύουν την τροφή στον τροφικό σωλήνα. Ο καρκίνος που ξεκινά από τον υποφάρυγγα ονομάζεται υποφαρυγγικός καρκίνος. Ο λάρυγγας και ο υποφάρυγγας φροντίζουν ώστε οι τροφές και τα υγρά να κατεβαίνουν με το σωστό τρόπο. Όταν καταπίνετε, η επιγλωτίδα και οι φωνητικές χορδές κλείνουν ερμητικά για να εμποδίσουν την είσοδο τροφής στην τραχεία. Οι φωνητικές χορδές ελέγχονται από τους λαρυγγικούς μύες και τα νεύρα που μπορεί να καταστραφούν από το καρκίνο του λάρυγγα και του υποφάρυγγα. Οι καρκίνοι του λάρυγγα ή του υποφάρυγγα μπορεί να προκαλέσουν βραχνή φωνή επειδή επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο κινούνται οι φωνητικές χορδές, προκαλούν δυσκολία στην κατάποση ή στην αναπνοή, επειδή εμποδίζουν τη δίωδο τροφής και αέρα και τέλος μπορεί να επιτρέψουν την είσοδο τροφών και υγρών στην τραχεία και να προκαλέσουν βήχα ή ανάπτυξη λοιμόξεων στο στήθος επειδή οι φωνητικές χορδές δεν κλείνουν σωστά. Αυτό ονομάζεται εισρόφηση, όταν η τροφή ή το νερό κατεβαίνουν στους πνεύμονες. Αυτά τα συμπτώματα μπορεί να μην οφείλονται σε καρκίνο του λάρυγγα ή του υποφάρυγγα. Ωστόσο, εάν έχετε κάποιο από αυτά τα συμπτώματα για περισσότερο από μερικές εβδομάδες, μιλήστε με τον γιατρό σας, ώστε τα προβλήματα να διαγνωστούν και να αντιμετωπιστούν όσο το δυνατόν νωρίτερα. Αν ο καρκίνος του λάρυγγα ή του υποφάρυγγα εξαπλωθεί στους λεμφαδένες, μπορεί να εμφανιστεί εξόγκωμα στο λαιμό. Οι λεμφαδένες είναι αδένες σε σχήμα φασολιού στο λαιμό που αποτελούν μέρος της άμυνας του ανοσοποιητικού συστήματος έναντι μολύνσεων. Ο καρκίνος του λάρυγγα και του υποφάρυγγα μπορεί να αντιμετωπιστεί με χειρουργική επέμβαση ή ακτινοθεραπεία. Πολλοί ασθενείς λαμβάνουν συνδυασμό θεραπείων που περιλαμβάνουν τη χημειοθεραπεία. Ανάλογα με το μέγεθος και τη θέση του καρκίνου, ο ειδικός γιατρός σας θα προτείνει θεραπευτικές επιλογές που είναι κατάλληλες για εσάς. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε τη διεύθυνση www.headandneckcancer.org.au.